Tower Bridge εδώ με όλα τα αλάνια. Εσκέρι Εσκερόπουλος. Το λεωφορείο εδώ μας έχει κόψει. Είμαστε τσακάλια εμείς όμως. Ξέρουμε τον δρόμο. Πεθάνουμε εδώ πέρα να πούμε. Με ένα χέρι τραβάω, με ένα χέρι... Κάτσε, έτσι σοβαρεύει όντως εδώ πέρα η φάση. Απλά τράβαμε εδώ ρε. Λοιπόν, μαγκές, φτάσαμε στο Muscle Works στο Bethnal Green. Δεν είναι γυμναστήριο αυτό, είναι σιδεράδικο, έτσι. Πες τα παιδιά εδώ πέρα. Ναι. Θα δείτε, είναι σιδεράδικο. Πολύ αλήθεια. Πάμε να βάλουμε λίγο νεράκι και να ξεκινήσουμε την προπονησούλα μας. Έτσι, να κάνουμε λίγο ώμους πριν το στούντιο. Να είμαστε ωραίοι, για πάμε. Λοιπόν, τα warm-up θα μπούμε εδώ πέρα. Ξεκινήσουμε με εδώ real del θα κάνουμε. Οπότε θα κάνουμε 20 επαναληψούλες έτσι. Ωραία. Και θα βαρέσουμε καπάκι άλλες 20 έτσι. Ωραία, οπότε τέλεια. θα κάνουμε αυτό και αυτό, ωραία. Τέλεια. Τι έχουμε εδώ πέρα? Ωραία, μπες. Καλό. Τούμπανο. Κάναμε λίγο ζέσταμα. Λίγο, εντάξει, όχι πολύ. Και μετά θα μπούμε στα βαριά, έτσι. Θα κάνουμε ένα 5, 4, 3, 2, 1. Δεν ξέρω αν βγάζει νόημα καθόλου, αλλά θα είναι καλή φάση. Τράστε με. Τι εννοώ 5, 4, 3, 2, 1. Ξεκινάς εδώ. 1, 2, 1, 2. Με πιανείς. Σε πιάνω. 2, 3. Και άμα χωράνε στο πρόγραμμα, πάραμε και λίγες τέτοιες. Εντάξει, γαμάει εδώ η φάση, ρε. Έχει καβλώσει ο Αλέξης. Εδώ που λέτε μάγκες περνάω πολύ χρόνο. Ωραία. Εδώ γυμνάζομαι το σκαρί μου, διότι μου αρέσει να κάνω γυμναστική γενικότερα και τη βρίσκω έτσι. Τελευταία άσκηση τώρα εδώ πέρα χώνουμε. Γενικά να ξέρετε, θέλει γυμναστικούλα και σας το λέω αυτό σαν πρώην μπαγκαλιάρος που δεν έκανα τίποτα και ήμουν σάπιος. Και μπορώ να σας πω ότι τώρα από τότε που άρχισε και γυμναστικούλα και τρώω λίγο πιο σωστά και λίγο τον ύπνο και λίγο αυτά, έχει αλλάξει η ζωή full, φιλέ. Θα μου πείτε επίσης, ρε μάν, γιατί φοράς κουφάκι στο γυμναστήριο, τα έχεις χάσει τελείως? Μην μιλάς ηλίθεια, δεν ξέρεις. Δεν είναι σκουφάκι αυτό, καταρχάς. Δεν είναι σκουφί, είναι... προστατεύει το μαλλί. Δεν ξέρεις, άσε με. Κι άσε κάνε κάτι γιατί γάμισε τα αλλιώς. Και είναι καλή φάση. Λοιπόν, πάμε. Ομολογώ πως οι ασκησούλες του Ομιλιάνου εδώ πέρα είναι δυνατές. Είμαι ο Φέλιξ, shout out to Felix. Young Meals. Everything I know from Felix. Ωραίος. Νομίζω τελειώσαμε, Αλέξη. Πάμε να κρεμαστούμε λίγο. Κάνουμε λίγο διατασούλες. Δεν δουλέψουμε εδώ. Λοιπόν, πώς είμαστε? Μπρο, ο owner εδώ που το έχει φτιάξει αυτό, respect. Αυτό είναι το posing room. Ναι. Για δείξε μου μια πόζα, ρε μαλάκα. Ρε φίλε, δεν ξέρω, μην νομίζεις. Λοιπόν, τι ξέρω. Κάνεις αυτό, ας πούμε, και κάνεις... Double bicep. Ω, μαλάκα, έχεις κάνει πλατάρα, μπροστά. Πατάς και μετά σαν να κάνεις αυτό, αλλά στα πλάγια, έτσι. Αυτό, αλλά έτσι. Κοίτα. Μπροστά, έτσι. Έτσι. Σφίγγεις εδώ. Και αυτό εδώ. Αλλά πρέπει να το σφίξεις έτσι, φάση. Δύσκολο να ποζάρεις, ρε. Είναι full δύσκολο. Είναι δύσκολο. Αλλά έχει πολύ πλάκα. Μάγκες, κάτι κάνουμε ή όχι? Απίστευτο, σχεδόν έχω χιλιακούς. Πώς το κάνω όλο αυτό, όχι. Μαλάκα το rear del πίσω εδώ. Ναι, έχει γίνει φάση. Πένα. Λοιπόν, φύγαμε. Τελειώσαμε για σήμερα. Τελειώσαμε για Το σήμερα. πρώτο μας εδώ χαβαλέ κάναμε. Αγαπητοί τηλεθεατές, καλό, καθόλου χαβαλέ δεν κάναμε. Χαβαλέ. Καθόλου χαβαλέ δεν κάναμε. Όχι, η γυμναστική πολύ δυνατή. Χαβαλέ με το βίντεο. Πάμε σπίτι ρε φίλε να φάμε, κάνουμε refuel το τέτοιο, φύγαμε. Μπρο, γι' αυτό φοράω σκουφάκι στο γυμναστήριο, μπρο, γιατί το μαλλί έχει δικιά του προσωπικότητα. Και μου τη δίνει.
Μόλις φάγαμε, ωραία. Έχω φάει πολύ τώρα και είμαι σε φάση να κάνω ένα nap. Αλλά δεν έχω τη δυνατότητα να το κάνω αυτό τώρα, δεν έχω την πολυτέλεια. Ένα καφεδάκι να φτιάξω Εγώ λέγα λίγο ρούμι. Φάγαμε, αράζουμε εδώ, κάνουμε τη φάση μας. λίγο καφεδάκι. Πίνουμε καφεδάκι, bro, you know. Και ετοιμαζόμαστε, bro. Εντάξει, γενικά έτοιμοι γεννηθήκαμε γι' αυτό, αλλά πάμε, φύγαμε. We are on the way to the studio, πάμε, G. τι κάνεις? Μα πάμε, ναι, ισχύει, ρε. Τι κάνουμε, περιμένουμε για κόκκινα φανάρια, από πότε φλωρέψαμε έτσι. Το mood είναι όρθιο, πέτρα το mood, έτσι. Κάρα όρθιο. Και εδώ ασιατικό, κάτσε, μην τον ενοχλείς. Τι λέει, πώς είσαι? Τι λέει, Σάρι. Ευελπιστώ σήμερα να το τελειώσουμε το κομμάτι ή τουλάχιστον να κάνουμε το μισό. Φίλε, ξέρεις που δεν το έχω πολύ με τα adlibs. Πρέπει να βελτιώσω το adlib game μου. Τα adlibs είναι τα πρρσκα, ναι, bitch. Αλλά εντάξει, practice, it's all about practice. Δεν υπάρχουν εμπόδια. Δεν υπάρχουν εμπόδια, μου αρέσει. Γεγαλή αυτή τη νιώθω. Την ένιωσα στο μεδούλι μου. Σκάω μαλάκι σε ένα κομμάτι. Ρε, το πιο βρώμικο που έχω γράψει, ρε. Ένα σου λέω, μην το ακούσεις με τη μάνα σου μπροστά, με την αδερφή σου μπροστά, γιατί θα με ερωτευτεί η αδερφή σου σίγουρα. Πρέπει να το ακούσεις μόνος σου. Σκάει. Και όταν θα σκάσει, άστο τι θα γίνει. Και σκάνε κι άλλα. Όταν βγουν μετά τα μύρια, απλά πες μου τι χρώμα θες να είναι η πόρση σου. Και θα στην κάνω κούτα. Φίλε, εντάξει, τώρα αυτό που λες είναι πολύ όμορφο. Κάτω με το χέρι, θα σταματήσει αλλιώς. Πώς είσαι, ρε, πώς νιώθεις? Έχεις κάνει και τη γυμναστικούλα σου, όμως φρισμένος. And it's in a destination. Ο Μάρκελς έχει χάσει πολύ style σήμερα, ρε φίλε, κοίταξε τον άλλο. Για φέρε λίγο να σε δείξω, αλλά ωραία. Άλλες πήγα να πάω για περπάτημα με αυτές. Μου λέει, πού θα πάει για περπάτημα? Της λέω, εντάξει, έχει στείλει. Σήμερα δεν πιστεύω να περπατήσουμε πολύ, οπότε... Πολύ χαλαρός. Είναι φτιασμένος για σήμερα. Νομίζω πως θα γίνει κάτι μαγικό εκεί πέρα. Τι λέει Σόρι, μην κοιτάνε και Σόρις. Βρισκόμαστε στο Κανάρι Wharf, 9 Ιουλίου, bro, 6:51, το στούντιο 7 η ώρα ωστόσο. Πάντα αργοπορημένοι. Εντάξει, τι να κάνω. Ένα λεπτό. Τώρα είναι μόνο. This is just the beginning, man. Θα σκάω κάποτε στο στούντιο με τη Rolls Royce, δύο σαμπάνιες μέσα και τη Shorty δίπλα και τη Suzy μαζί. Και τότε θα σου πω εγώ ποιος θα γελάει, μάγκα. Κατάλαβες. Ελληνικό το vibe σήμερα εδώ πέρα. Greek vibe. Πάμε, τέλεια, φύγαμε. Άντε με το... Έλληνας. Οκ, χάρηκα. We here, bro. Ωραίος εδώ πέρα ο man το έχει κάνει. Δείξε λίγο around εδώ πέρα. Notorious B.I.G. 50 Cent, Nas, Scarface, Tony Montana. GTA εδώ πέρα. 50 Cent, οκ. Now we talking. Πω φίλε, πολύ ζέστη ρε φίλε, πολύ ζέστη. Κοίταξε εδώ, bro. Bro, κάτι λέει εδώ. Δηλαδή έχω και τα σύννεφα εδώ πέρα να με κάνει blessing από πάνω. Θα βάλουμε λίγο κάτω αυτό κάπως. Κατευθείαν τότε, φίλε, τι έκανα. Το πιάσα και το βάλα, μα λέγα. Τίποτα δεν περιμένω. Νιώθω γενικά, το space. Έλα πάμε να ξεκινήσουμε. Κάνε, παίξε λίγο ρε μάλακα, βρες το λίγο. Όχι, αυτό δεν είναι. Από την μπάρα δεν είναι. Δεν έχεις καταλάβει τι θα γίνεται, έτσι. Δεν έχεις καταλάβει τι θα γίνεται. Το Tune έχει παίξει καλή βάση. Γουστάρεις μάλακα, γουστάρεις. Πάμε, παίξε. Αλλά δεν είναι αυτά ρε φίλε, δεν μου λες push it to the side. Τι σου λέω. Baby let me fly. Ωραία, πες αυτό. Έτοιμος μπρο μου? Ναι, είμαι έτοιμος. Για πάμε να κάνουμε ένα τεστ να δούμε πώς ακούγεται η φωνή σου. Πάμε. Κράτα το αυτό οπωσδήποτε. Δώσ' μου. Full ψεύτικη φάση, δώσε. Κάτι. Αυτά που κάνεις στο σπίτι. Ναι, δώσ' μου τέτοια. Δώσ' μου ψεύτικη, full. Δώσ' μου ψέμα. Πες μου ένα ψέμα. Νιώθω Wiz Khalifa εδώ πέρα. Θες κανένα σπασάρι με κανένα ακούσει. Δεν ακούει. Στην αρχή λίγο, δώσε μου ακούσει λίγο. Στην αρχή λίγο μπες πιο ζωντανά και στο τέλος τελείωσε το πιο απαλά, γιατί θα μπω εγώ μετά σκέψου. Δεν θα το τραβήξει τόσο πολύ το side. Ναι, αυτό, πιο σύντομα. Για πάμε να το δούμε Τζίχο. Ναι ρε μα, γιατί τον έχω να ξαναμίσεις. Γιατί είναι ωραίο παιδί και έχει μαλάκα σήμερα να μίσεις. Και ο άλλος που θα έρθει μπρο έχει ωραία φωνή, γι' αυτό φάση. Θέλω να δω τι θα γίνει άμα βάλουμε τη φωνή του και του άλλου νου μαζί, ξέρω εγώ, άμα τα παντρέψουμε αυτά. Τι ξόγαμο θα βγει. Θα βγει κάτι, ας πούμε. Θες να ραπάρω λίγο να βρεις το κάτι στο τέτοιο εκεί πέρα ή όχι, απλά να μπω. Πάμε και κάτω. Πήγαμε Τζίχο. Ό,τι θέλω γίνεται, στα μπαμ το κανονίζω. Δεν σταματάω μέχρι να μου δώσει 7 figures. Για έλα να ακούσω μία αυτό ένα λεπτό.
Για να δούμε λίγο τώρα πού χρειάζεται. Γουστάρεις. Κάποιες φορές με βρίσκω να φοβάμαι το ρίσκο. Μα δεν ρισκάρω τίποτα στη ζωή μου, πως θα κερδίσω. Η μάνα μου λέει πρέπει να το πολεμήσω. Και μου δίνει όλη τη δύναμη να βγω να τα γαμίσω. Τα κάνω ότι δεν τους βλέπω. Οκ, μ' άρεσε πολύ, φίλε. Καλά είναι για τώρα. Εμένα μ' αρέσει, μπρο. Και εμένα μ' αρέσει. Δηλαδή ακούγεται κομπλέ, τονικό είναι Αν και ξέρεις, έχω αυτό μέσα μου ότι πάει και καλύτερα, ρε φίλε. Μπρο, θα βγει τραγουδάρα. Θα βγει τραγουδάρα. Βγει τραγουδάρα. Ναι, κάνω φινές μέσα από το στίχο. Με τους gangsters μου λένε θα κερδίσω το money dance μέχρι να τα οικονομήσω. Έχεις μόνο μια ζωή και κάθε στιγμή θα πετύχω φινές μέσα από το στίχο. Οκ, νομίζω είμαι χαρούμενος τώρα με αυτά. Ναι. Πρέπει να μην σου αφήσεις περιθώριο. Από μένα είσαι ικανοποιημένος. Μπρο, από σένα είμαι Όντως τώρα. πολύ ικανοποιημένος. Θα δούμε και ο Άνταμ τώρα τι θα δώσει μέσα. Αγόρι να μας. Adam, I think you need to take this and send it, man. Because it's already quite high. Γιατί και αυτός έχει πολύ... Κάνει πολύ... He's doing like... Πιάσ' τον λίγο σιγά σιγά και βάλ' τον, He γιατί... actually does it, yeah, like he's... Okay, Adam. Look at me. Is this weed? It's confiscated. Okay. Don't miss it, push it to the side. No explaining it, don't text me, push it aside. Θα μπορούμε κάπως να το κάνει να μην πατάει πάνω από τη φωνή μου. Θέλουμε να το βάλουμε και σαν στέρος και να μην φωνήσουν εδώ, εσύ. Yo, boy, what's up? Hey, what's up, man? We in the booth right now. Yeah. Hey, what's up, man? We're in the booth right now. Booth right now. We in the booth right now. Holy shit! We just wrapped it up. Respect. We need everybody to be part of it. You know, it's, Αλλά ρε φίλε, ωραία. It's a combo. Τι να πω, δεν ξέρω, I'm speechless. Bro, I'm speechless, πραγματικά, δηλαδή πήγε πολύ πιο φωτιά από ό,τι περίμενα. Μέσα κάναμε τρελή δουλειά. Θα γίνει τρελό χιτάκι αυτό. Το λέω και το πιστεύω με όλη μου την καρδιά. Shout out σε όλα τα παιδιά που ήρθαν εδώ πέρα. Μάρκελος, Άλεξ, Άραμ, Γιάννης. Shout out to Philosopher upstairs for sorting us out. If you want to see more of this stuff, stay tuned on the channel. Like, subscribe, καμπανάκια, Twitter, όλα. Κάντε με like στο comment, follow στο όλα, ό,τι. Στείλε μου κάτι. Αγάπησέ με ρε. Δώσε μου κάτι ρε τηλεθεατή. Κάντε κάτι εκεί πέρα, πάτα κάτι κάτω να πούμε. Άντε, μην με τσαντήσεις τώρα. Λοιπόν, άντε, πάμε φύγουμε. Φύγαμε.